Το πιο γλυκό ποτήρι της ζωής είναι ο θάνατος, αλλά εμείς τον παίρνουμε σκληρό. Τσι αρχίζουμε να κλαίμε, τσι αρχίζουμε το ένα, τσι αρχίζουμε τη μουζάλα. Σε τι όφελει η μουζάλα? Σε τίποτα. Τον άνθρωπο θα τον έχουμε μέσα μας που έφυγε. Να το θυμόμαστε μέσα στην καρδιά μας. Και ο νεκρός δεν θέλει κλάματα. Ο νεκρός θέλει προσευχές. Να σώνεται η ψυχή του. Αυτά ξέρω εγώ.